Εξήγησε μου, Φένια, πόσο τραγική είναι η κατάστασή της. Τι να σου λέω, Δήμητρα. 2 μήνες τα έχουμε μαζί. Δεν ξέρω. Είχαμε κανονίσει μέχρι και στην Μύκονο να πάμε. Στο Super Paradise, να χορεύουμε. Στο Paradise πήγαμε. Αλλά, τι να σου πω. Δεν έχουμε ούτε καν ολοκληρώσει. Το πιστεύεις? Μην ανησυχείς. Η σωτηρία μου. Παναγία μου, τι είναι αυτό το μαύρο? Επιτέλους, πάτερ μου. Τέκνον μου, Βοηθήστε τι με. κάνεις? Δείτε, πάτερ μου. Δείτε. Εντάξει, δεν μπορώ να κάνω ακόμα την άποψή μου, αλλά πρέπει να την δω. Πάντως είναι σε κακά χάλια. Είστε η τελευταία μου ελπίδα. Δεν ξέρετε τι Περίμενε, περνάω εδώ πέρα. Ανούλ, πέρτα μέσα. Μπόρα έξω, μπόρα. Λες και μπήκε ο σατανάς, παιδιά. Γεια σου, Τέκνον μου. Λοιπόν, Τέκνον μου. Φύγε, πάτερ! Μη μ' ακουμπάς! Ηρέμησε, αγάπη μου, είναι για το καλό σου. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Τέκνον μου, μη φοβάσαι. Αντούλ. Πρέπει να την πετύχω στο κεφάλι. Μου δίνεις την άδεια. Κάντε ό,τι μπορείτε. Πιάστε τη στα Κάντε πόδια. ό,τι θέλετε. Πιάστε τη στα πόδια. That's the power of Britney Spears. Παιδιά, συγγνώμη. Νομίζω ότι ξέρω τι πρέπει να γίνει. Φανερώσου! Φανερώσου! Ποτέ! Φανερώσου, δαίμονα! Ποτέ! Τώρα θα σου πω εγώ, καλιατή. Πάτερ μόνο εν της ουρανής, αγιαστή της φωνής, εφέτω βασιλιά, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανόν και επί της γης των άρτων ημών των επιούσιων. Δώσε και η νύχτα πίε με τους οφειλέτες ημών, και μη εν έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από τη φωνηρού. Αμήν, αμήν, αμήν. Πάρ' το Βαϊντανό, πάτερ! Αμήν, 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 Πάρ' το Βαϊντανό από εδώ! αμήν. Πάτερ, πάμε το plan B. Ποιο Πω, το plan B. Ξέρω ακριβώς τι πρέπει να κάνω. Give me more, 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 more. I want more. Feels like the crowd was saying, give me more. Britney, bitch! More. Britney is not a bitch. Britney bitch. Τώρα θα πεις εξορκίσει. Έλα. Τώρα θα σου πω εγώ παλιοντέμονα. Μην ακουμπάς! Μην! Θα σου πω εγώ τώρα, γίνεο. Ανούλ, ζήτησα από την κυρία το τέκνο εδώ ένα προσωπικό αντικείμενο της κοπέλας, κάτι, το χρειάζομαι οπωσδήποτε. Αυτό, πάτερ. Ευχαριστώ πολύ. Της το έχω κάνει εγώ τώρα, στην πρώτη μας επέτειο. Το βλέπεις αυτό εδώ, δαίμονα. Ξέρω ότι είναι η αγγελική μέσα. Φύγε δαίμονα! Η αγγελική δεν είναι εδώ! Φύγε δαίμονα! Φύγε δαίμονα! Φύγε δαίμονα! Φύγε! Πες μου το όνομά σου εις το όνομα αυτού του αρκουδιού! Δεν το λέω! Δεν το λέω ποτέ! Μη πάτε μου, βασανίζετε! Πάμε το plan JB!
JB, εννοείς Justin Bieber. Βέβαια, τι άλλο. Ξέρω ακριβώς τι πρέπει να κάνω. Και θα σε σκοτώσω, δαίμονα. Εις το όνομα του Justin Bieber. Πες μου το όνομά σου. Δεν στο λέω! Μα γιατί δεν μου το λες, δαίμονα. Πες το όνομα! Πες το όνομα! Πες το όνομα σου! Μίτσος! Παταπός Μίτσος! Ανούλ, πιάσε το πόδι. Εσύ Τέκνο, πιάσε το πόδι. Τώρα. Τώρα θα σου πω. Τα πάει, αφήστε! Αφήστε με! Αφήστε με! Τα έβγαλα! Πάρτα! Πάμε. Τώρα θα σου πω εγώ. Λογικά είναι εντάξει, παιδιά, αφήστε τις τα πόδια. Να σχηματίζεις τα μπρο. Είναι καλά το μασάρι. Ωχ, Παναγία μου, τι εξορκισμός ήταν και αυτός. Ωχ, πάμε, έλα, Ανούλη, σήκω, να πάρουμε τα πράγματά μας. Όντως είναι καλά. Σου εγγυώμαι ότι είναι καλά. Αύριο που θα ξυπνήσει, θα είναι όλα καλά. Πάρε, Ανούλη, τα πράγματα. Γεια σας. Ευχαριστώ. Συνοδέψτε με λίγο.